Μαχμούτ! Κάντε subscribe στο κανάλι. Πόσο cringe θα είναι αυτό το βίντεο? Κάπως έτσι ήμουνα. Πολιτεία, έλεγχο. Πάρε τα σύνεργα. Γεια σας μάγκες, καλώς ήρθατε στη νέα μας σειρά Μπες μες στο καμπριολέ. Το έχουμε ανακοινώσει εδώ και πάρα πολύ καιρό και ξέρω ότι το περιμένετε. Πάμε λοιπόν να μαζέψουμε κόσμο και να τους βάζουμε να κάνουν προκλήσεις στο κάμπριο. Σίγουρα μάγκες είναι κάτι που δεν το έχετε ξαναδεί. Περιμένουμε να μας πείτε και πώς σας φάνηκε και τι άλλες προκλήσεις μπορούμε να κάνουμε εκεί βέβαια. Δώστε μας feedback στα σχόλια. Εδώ οι κοπέλες στη στάση λες να μπουνε. Πού, εδώ? Ναι. Συγγνώμη! Κάνουμε ένα βιντεάκι στο YouTube, θέλετε μήπως να συμμετέχετε? Είναι προκλήσεις στο κάμπριο, θα είναι πολύ γρήγορο. Μπορούμε να σας πάμε και σπίτι μετά. Ως αντάλλαγμα. Ελάτε. Οκ, για μπείτε. Καθίστε μία πίσω, ξέρω, μία μπροστά, όπως θέλετε. Λοιπόν, είσαι η Μαρκέλα. Διόνι. Διόνι, τέλεια. Εσύ ποια είσαι? Εγώ είμαι Χρυσάνθη. Η Χρυσά θα μας πας στην πόρτα. Λοιπόν, εγώ βγάζω και παπούτσια για να ανέβω πάνω. Λοιπόν, κορίτσια, αρχικά με τι ασχολείστε, τι κάνετε με τη ζωή σας? Εγώ κάνω fashion styling. Πόσο θα βαθμολογήσεις το outfit μου σήμερα? Είσαι λίγο βασικούλης, αλλά καλός είσαι. Είμαι λίγο βασικός, αλήθεια είναι. Εγώ είμαι άνεργη, δεν θέλω να κάνω τίποτα με τη ζωή μου. Να δω έναν πλούσιο άντρα θέλω. Δεν με ενδιαφέρει κάτι άλλο πέρα από αυτό. Τι πιστεύεις, το έχεις, θα τον βρεις το πλούσιο? Έχεις μικρόφωνο. Εσύ θα μου πεις, θες την βρω, όχι Θα τον βρεις, θα τον έτσι. βρεις, υπάρχουν πολύ πλούσιοι. Έναν εφοπλιστή ρε φίλε εκεί. Α, και εφοπλιστή. 87 χρονών. Ο εφοπλιστή. Δεν θα αρέσει όμως το αρνέτσι τον εφοπλιστή. Δεν πειράζει. Θα φοράω τώρα τα Σανέλ όταν τον βρω. Δεν υπάρχει θέμα. Δηλαδή θα πήγαινες όντως με έναν 80χρονο. Δεν θα πήγαινα, θα του έδινα ναρκωτικά ρε φίλε. Και θα νόμιζε ότι πάμε μαζί. Έχεις φτιάξει πλάνο δηλαδή, είσαι Ναι, διαβασμένη. είμαι τέτοιο άτομο, τακτικό. Stay toxic. Διόνι, θες και εσύ να βρεις ένα sugar daddy ή όχι? Θέλω να γίνω sugar daddy. Αν να γίνει sugar daddy, οκ. Για να ζει τον άντρα της. Στο σεξ εσύ από πάνω ή ο άλλος? Εγώ από δίπλα. Αν είχες γιο, θα άφηνες το γιο σου να βγει με μια κοπέλα σαν και εσένα όπως είσαι τώρα? Εννοείται ρε εσύ, είσαι τρελός. Πες μας τα θετικά χαρακτηριστικά Θα που ήταν έχεις. ένας πολύ εύκολος τρόπος να ξεφορτωθώ το παιδί μου. Γιατί θα ήταν ατύχημα σίγουρα. Λοιπόν, νομίζω πρέπει να κάνουμε καμιά πρόκληση σιγά σιγά. Ουσιαστικά το κόνσεπτ της σειράς είναι προκλήσεις στο κάμπριο. Θα μου πεις έναν αριθμό. Από το 1 μέχρι το 7. Α, 7. το 7 για σένα Χρυσάνθη, στο επόμενο φανάρι θα σου δώσουμε ένα βουρτσάκι να πλύνεις το τζάμι του διπλανού και μετά θα του ζητήσεις και λεφτά. Με νεροπίστολο θα ρίχνεις το νερό και με το βουρτσάκι το Ωραία, τέτοιο. ωραία, πάμε. Πάρε τα σύνεργα. Το νεροπίστολο και η βούρτσα. Με τους πεζούς θα Νομίζω γίνει είναι κόκκινο. πεζοφάναρο. Μόνο. Ναι, πάτα το κουμπί, βγες πάτα το κουμπί να κλείσεις. Θέλει 2-3 φορές από την εμπειρία. Πάτα. Βέβαια. Κάτω καλά, να βλέπει ο άνθρωπος. Από τη μεριά του οδηγού. Θα μου δώσετε λεφτά ή τσιγάρο, κάτι. Ένα τσιγάρο, Έλα μέσα. Να το πλύνουμε. Ρε τρελέγκο, δεν μπορώ. Το πλένω. Ξαναπάνω το φανάρι ρε, δεν θα σταματήσουνε. Ένα λεπτό να σπλύνω λίγο το μάξι. Έχει δημιουργήσει Να το πλύνω. στον δρόμο. Χρυσάνθη θα σε κλέψει. Το πλένω. Ότι Ένα λεπτό να το πλύνω. Να το πλύνω ένα λεπτό. Πλένουμε ένα λεπτό. Έλα εδώ. Έλα εδώ. έλα μέσα, εντάξει. Κέρδισες την πρόκληση. Κάνουμε αλλού. Εντάξει, το έκανες πολύ καλύτερα από όσο περίμενα. Ναι, να σου πω την ειλικρινά. αλήθεια. Αλήθεια. Εξαιρετική. Λέω θα σας. κολώσει, αλλά τίποτα. Είσαι εκεί σκυλί, δεν μασάς. Ένα χειροκρότημα θέλω. Ναι, Μπράβο! ισχύει. Α, Μπράβο, Χρυσάνθη! Έλα Χρυσάνθη. Διόνι, τώρα είναι η σειρά σου. Πες μου ένα νούμερο από το 1 ως το 7. Ένα. Θέλω να κατέβεις είτε σε διπλανό αμάξι είτε σε κάποιο περαστικό και να τους την πέσεις. Και να πάρεις ένα Και να Instagram. πάρεις ένα Instagram. Πάμε. Έλα εκεί στο αστόν. Α, ναι, και σε αυτόν. Έχεις Instagram. Σε απέρριψε. Παιδιά, δεν είμαι ωραία. Δεν πειράζει. Έχετε Instagram. Ελάτε λίγο εδώ. Περίμενε. Δεν πειράζει. Πώς σε λένε? Γεια σου Παναγιώτη, είμαι η Διόνη. Γεια σας. Παιδιά, είμαι τόσο μεγάλη. Δώσε το Instagram σου. Να του στείλεις μήνυμα του παιδιού, Διόνι. Φυσικά, να περιμένεις μήνυμα Παναγιώτη. Αγόρι, να ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Μαρκέλα, Τίποτα. πες ένα νούμερο από το 1 έως το 7. Έλα. 4. Θα σου δώσουμε μια σφουγγαρίστρα και θέλουμε να σφουγγαρίσει την άσφαλτο γιατί έχει βρέξει και πρέπει να την καθαρίσει, μην γλιστρήσει κανένα. Το έχω. Εδώ στην καφετέρια θέλω να σφουγγαρίσεις. Χρειάζεται σφουγγάρισμα. Νερό δώστε. Πάρε λίγο Instagram από το παιδί που χώρισε. Πες Instagram για να σε βρούνε. Κώστας 20 βετέ. Δείξτε μία. Λοιπόν, κορίτσια, το παιδί είναι ελεύθερο και έτοιμο. Για γύρνα λίγο προς τα εδώ να σε βλέπουμε.
Είστε τέλειες. Τέλειο, τέλειο. Θα μπορούσα να είχα πληθεί με αυτό. Λοιπόν, αρχικά συγχαρητήρια για την πρόκληση. Λοιπόν, και τώρα μέχρι να φτάσουμε στο σπίτι σας, να σας κάνουμε άλλη μια ερωτησούλα. Θα ξεκινήσουμε από τη Διόνη. Ποιο είναι το πιο ακραίο πράγμα που έχεις κάνει σε αυτοκίνητο? Με το χέρι στην καρδιά. Ήταν με γκομενάκι, ήταν με φίλο. Νομίζω αυτό που έχουν κάνει όλοι σε αυτοκίνητο. 69. Τι, Έχω σχέση. ερωτικές? Έχω σχέση Ερωτικές μέσα στο αμάξι πράξεις. μου. Ερωτικές πράξεις, Έχω μάλιστα. σχέση. Έχει ποιος? Εγώ μέσα στο αμάξι. Τι εννοείς, πώς έχεις στο αμάξι? Δεν είχα που αλλού. Και χέστηκες πάνω σου. Ω, πίτιδες πήγα και έχεσα πάνω στη θέση του συνοδηγού. Τι? Αγαπώ. Κάτσε πάνω στο Εγώ δεν το κάθισμα. ξέρω αυτό. Ναι. Έβαλες κάτι στο Elaborate. σακούλα. Όχι, τίποτα. Τίποτα, στο Απλά κάθισμα. χεζόμουν απάνω μου και λέω το κάνω εδώ να τελειώνω. Και μετά πώς Οδήγαγε καθαρίζεις το λίγο. Βιολογικό κάθισμα? καθαρισμό, ρε φίλε, ένα 50 και όλα καλά. Σκουπίστηκα με Ρε κάτι μαλάκα, αποδείξεις πού που πάει μου ο δίνουν ταξιτζής Ατλαντική τώρα? Οδό. Ο συνοδηγός μου, ρε φίλε, με βοήθαγε. Με κράταγε. κράταγε για να το μην χέρι, ρε κρατάω φίλε. ισορροπία. πέσεις πάνω στο σκατά. Θέλω να σου δείξω πώς το έκανε. Ναι, ναι, δείξτε. Περίμενε. Κάπως έτσι ήμουνα. Έχουμε ξαναβάλει τα παιδιά σε βίντεο. Πόσες φορές ούτε εγώ ξέρω. Είχαν δώσει υπόσχεση στις προκλήσεις στην παραλία ότι θα είναι ακόμα μαζί. Έχουν περάσει 2 χρόνια και είστε Ναι. ακόμα ζευγάρι. Ναι. Σε 1 χρόνο από τώρα να ξαναμπεί σε αυτό το βίντεο που θα ανεβεί και να γράψει αν είστε ακόμα μαζί. Να δούμε αν θα έχουν χωρίσει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό που κάνουμε είναι προκλήσεις στο Ωραία. κάμπριο. Ωραία. Όπως και στην παραλία. Αρχικά ξανασυστηθείτε μας για όσους δεν σας θυμούνται. Με λένε Ντάνι και χορεύουμε χορευτής breakdance, το ίδιο και η κοπέλα πίσω. Και αυτή η Εμένα με λένε χορεύτρια. Αγάπη. Αγάπη, εσύ έγινες χορεύτρια μετά τον Ντάνι ή ήσουν και από πριν? Έκανα 3 χρόνια Καλό χορό, καιράκι. μετά το σταμάτησα και. χορό όμως συνέχεια- έκανες? Hip hop, Λατίνες break μου. dance, μπατσάτα, ελεύθερο μοντέρνο, Μπατσάτα, παραδοσιακούς. μπατσάτα. Όλα Latin, δηλαδή. ναι. Όλα δηλαδή. Ναι. οκ. Λοιπόν, παιδιά, πρώτη ερωτησούλα. Πείτε μου πόσα λεφτά έχετε στο τραπεζικό σας λογαριασμό. Δεν έχω τραπεζικό λογαριασμό. Λοιπόν, εγώ Για δεν πες, έχω Ντάνι. τραπεζικό λογαριασμό. Ούτε Τα εσύ. βγάζω από το δρόμο όμως. Όλα μαύρα, Ναι. Και θα σου πω μία ημέρα που έβγαλα λεφτά. 300 ευρώ. Σε μία μέρα. Σε 3 ώρες. Εσύ τι δουλειά κάνεις, αγάπη? Κάνω babysitting. Εκπαιδεύεται από τώρα να σου κρατήσει το παιδί, Ντάνι. Κάτι τέτοιο, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε έναν αριθμό από το 1 έως το 7. 1. Λοιπόν, ουσιαστικά αυτό αντιστοιχεί σε μια πρόκληση που θα πρέπει να κάνεις. Ωραία. Και η πρόκληση είναι. Ναι. Ξέρεις, τα βάζω τυχαία αυτά έτσι. Θα σου δώσουμε ένα γυλαικάκι τροχονόμου. Α, Θα σου εντάξει. δώσουμε και ένα μπλοκάκι που είναι έτσι ροζ τύπου ξέρεις, Οκ, ταιριάζει οκ, στο οκ, πρόστιμο. ναι, Και ναι, θα ναι. πας, ξέρω εγώ, σε κάποια αμάξι που είναι μέσα ή σταματημένο. Ναι, ναι. Και θα πας να του γράψεις πρόστιμο. Θα του πεις ότι πέρασε το όριο ταχύτητα. Ναι, ναι. Και σε κοπέλες, γράφω. γιατί έχετε ντυθεί έτσι? Αν Ωραία, και σε ωραία. κοπέλα, ξέρω εγώ, Ναι, είσαι ναι, πολύ ναι. ωραία για να κυκλοφορείς στο σύνολο. Ναι, ναι, Πρέπει να ναι. πάρεις πρόστιμο. Μ' αρέσει Ελπίζω να μην περισσότερο. ζηλεύεις, αγάπη. Δεν Όχι, νομίζω. όχι. Μ' αρέσει περισσότερο σε Εγώ. κοπέλες. Ωραία, σε κοπέλα τότε, κάτω σε κοπέλα. Να βάλω και το γυαλί να φαίνομαι ασφαλίτης. Συγγνώμη, απαγορεύεται εδώ πέρα. Έχεις περάσει το όριο ταχύτητας. Ή θα έρθω το τμήμα μαζί μου ή σε γράφω το επιτόπου και δεν μιλάς καθόλου. Καλά, εγώ από μικρός θέλω να γίνω αστυνομικός, να ξέρεις έτσι. Αλήθεια. Ναι, πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ. Πραγματοποιείς το όνειρό σου μαζί Ναι, μου, για τώρα ναι. I am policia. Έλεγχο. Look at me. Yo, man. I got you, man. Ιταλιάνα μου δεν ξέρω, εγώ γύφτιο φίλε. Δεν ξέρω πολλά από αυτά. Πολιτσία, λέει no, bene. Φεύγω τώρα λέει. Έχουμε ταυτότητες. Εμείς το ρέλο ο άλλος ρε, τους άλλους εισάγγιζε Δεν κανονικά. έχουμε ταυτότητες. Φέρε μου το πράγμα, φέρε εδώ να δω τι Ήταν σάντα. όντως το όνειρό του. Άδεια παρανομής έχεις. Όχι, πάμε στην Ομόνια, είναι το τμήμα εκεί. Έλα λίγο στη γωνία σε παρακαλώ. Λίγο στη γωνία. Εδώ. Έλα μαζί μου. Έλα κι εγώ έχω. Έλα μαζί μου. Έλα μαζί μου λίγο σε παρακαλώ. Σίγουρα. Μπρο, γράψε πρόστιμο για μάσκα. Μην τρέπεσαι, μπροστά. Έτσι. Να γράφουμε. Πάμε, κουνήσου. Έλα, μην τρέπεσαι. Μπρο, να σε ρωτήσω λίγο. Μάσκα έχουμε. Μάσκα. Γιατί. Κορονοϊός. Έλα λίγο στη γωνία αν θέλεις, σε παρακαλώ. Εδώ. Έλα μαζί μου. Εδώ. Σε παρακαλώ, λίγο τα χεράκια έτσι στο τοίχο. Λίγο τα χεράκια στο τοίχο. Τα χεράκια στο τοίχο. Χεράκια, λίγο έτσι κάνε μου. Κάνε μου έτσι, θα πάμε στο πρώτο Ομόνια. Κάνε λίγο τα χεράκια έτσι, να σε δω λίγο. Έχει κάνει εμβόλιο, αν Να σε έχει δω. κάνει εμβόλιο Λοιπόν, κομπλέ. έχει Έχει κάνει εμβόλιο. Βάλει το τσαντάκι, σε παρακαλώ. Βάλει το τσαντάκι, σε παρακαλώ. 600 ευρώ πρόστιμο. Ντάνι, κομπλέ, Ντάνι. Η μάσκα. Αν έχει Εντάξει, κάνει εμβόλιο εντάξει. είναι κομπλέ. Αν Έχει κάνει κομπλέ, είναι κομπλέ το παιδί, είναι κομπλέ. Δεν Εδώ φοράει στη γωνία, μάσκα, εδώ. μπρο, δώσ' το πρώτο. Εδώ, στη γωνία, ναι, παρακαλώ. Λίγο χεράκια στο τοίχο να βλέπω. Χεράκια στο τοίχο. Παρακαλώ, εδώ χεράκια στο τοίχο, σε παρακαλώ. Πρόστιμο 600 ευρώ θα φας. Είσαι κομπλέ, μασούλα έχεις. Τι πήγα στο κάμπριο. Να σε χαίρετε αυτούς που έχει μάτια μου. Αλήθεια. Να σε χαίρετε. Αλήθεια. Τέτοιο υπέροχο πλάσμα και δεν σε χαίρεται κανείς, γιατί.
Έλα εδώ, είμαι ο Λευτέρης. Την έβρεξα στον κόλλο. Αγάπη, πες με ένα νούμερο από το 1 έως το 7. 4. Η πρόκλησή σου, αγάπη, είναι να ζητήσεις οδηγίες έτσι από τα αμάξι φωνάζοντας, να σηκωθείς όρθια για το πώς θα πάμε σε ένα στριπτζάδικο. Αν έχει κανένα στριπτζάδικο εδώ κοντά και τέτοια φάση. Ναι. Δυνατά έτσι από το αμάξι. Συγγνώμη, να σου πω. Γεια σου, συγγνώμη. Περιμένεις 2 λεπτάκια. Μπορείς να μου οδηγίες. δώσεις οδηγίες πώς να πάω σε στριπτιτζάδικο. Για προχώρα κι εσύ όμως. Ναι. Αριστερά, περνάς Ομόνια, Ναι. πας με το ταξιδίο, μετά παίρνεις το λεωφορείο αυτόν. Πόσο κάνει για να παραγγείλω μια γκόμενα όμως. Ζέστα είναι σε, βρήκα τη λύση. Λίγο ζέστη ρε εσύ, που γέλωμα, ωραίο είναι. Ω μαλάκα, ξυνέλα. Μας έβρισαν. Νεράκι, νεράκι. Καλοκαιράκι έχουμε, καλοκαιράκι. Δεν βρέχει. Θα προσιστούμε λίγο. Φτάνει ρε, φτάνει Άντε, ρε. ρε. Κάντε subscribe στο κανάλι. Όντως. Τώρα θα βγεις κι εσύ στο TikTok. Μουσκεμα, πάμε. Καλοκαίρι έρχεται. Το Μαχμούτ. Εδώ δεν είναι φίλος Μαχμούτ, σας. καλοκαίρι έρχεται. Αυτός είσαι φίλος σας. Φίλε μου, καλοκαιράκι έχουμε σήμερα. Αυτό είναι, ωραίο. Λοιπόν, μάγκες, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μπήκατε. Καλή Θα τα πούμε εσύ. στην παραλία, εσείς δεν Εννοείται. κάνετε. Εδώ θα είστε. Λετεράκι με το δεξί. Μπρο μου. Τα μικρόφωνα Φίλε, μόνο είστε φέρτε μου. τέλειοι. Και τα μικρόφωνα θέλουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σε ρωτήσω κάτι. Κάνουμε ένα βιντεάκι στο YouTube, θα σε συμμετέχεις. Είναι σαν προκλήσεις μέσα στο κάμπριο, ερωτησούλες και τέτοια φάση. Και άμα θες, σε πηγαίνουμε εκεί που θέλεις. Έλα μέσα. Πες μας το ονοματάκι σου. Εγώ είμαι η Εύα. Εύα ο Λευτέρης. Πρέπει να έχεις και γιορτή τώρα 25η Μαρτίου, δεν είναι? Μπράβο. Εσύ είσαι ελεύθερη, Εύα. Και εγώ είμαι ελεύθερη και Ναι. Ελεύθερη και ωραία ή σχεδόν ελεύθερη? Λοιπόν, Εύα, αρχικά σου κάνουμε την πρώτη ερώτηση πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε τις Παρακαλώ. προκλήσεις. Πόσα λεφτά έχει στο τραπεζικό σου λογαριασμό? Αυτή τη στιγμή 900. 900 ευρώ ή 900 χιλιάρικα? Ρε, Αρχικά προς τα πού πάμε? πηγαίνω στην Καλυθέα, παιδιά. Ωραία, θα σε πάμε εμείς στην Καλυθέα. Η Καλυθέα ήταν τα παλιά μου λιμέρια. Εύα, άμα είχες γιο, θα ήθελες να βγαίνει με μια κοπέλα σαν και σένα αυτή τη στιγμή? Θα τον άφηνα, αλλά. Τι θα του λες, να προσέχει, ξέρω εγώ. Έχει. Εντάξει, η αλήθεια είναι να την πληγώνω. Εύα, θα μου πεις ένα νούμερο από το 1 έως το 7, το οποίο αντιστοιχεί σε μια πρόκληση που έχω στο μυαλό μου. Είναι απολύτως δίκαιο, ό,τι μου πεις θα σου τύχει. Το ένα. Λοιπόν, το 1 θα σου δώσουμε κάτι χαρτάκια. Θα γράψεις πάνω τον αριθμό σου ή το Instagram σου, ό,τι θέλεις, και θα το κολλήσεις σε ένα διπλανό αυτοκίνητο, ας πούμε, που θα σταματήσουμε στο φανάρι. Ή και στην αστυνομία Ή μπορεί. και στην αστυνομία μπροστά, ναι. Εύα, τον Εντάξει, έχεις νομίζω. δει τον Φρέντι, ξέρω εγώ, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αμέ, Το γνωρίζει δηλαδή. Α, το ξέρεις στο κανάλι δηλαδή. Και ποια είναι η γνώμη σου τα βιντεάκια μου? η καλύτερη. Προς τα δω, μπρο, είναι η καφετέρια που πήγαινα με τα 3 ευρώ να ξέρεις τα ραντεβού όταν έβγαινα με κοπέλες. Η καφετέρια του ραντεβού. Όλα το στον οδηγό, ρε. Στον οδηγό, ναι, Πες, μπράβο. συγγνώμη, κάτι σημαντικό. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτοί που διώνουν λεωφορεία, πες. Ναι. Πάμε, έλα, βγες Κατέβα, έξω, κατέβα, κατέβα. Μην κολώνεις, Εύα. Εδώ στο παιδί με το μηχανάκι, σταμάτα τον. Συγγνώμη. Το τι. Δεν γράφω περικλέος, γράφω περιμένω να με καλέσεις. Είναι το κινητό. Για γνωριμίες, ρε αδερφέ. Είναι ελεύθερη κοπέλα και μόλις χώρισε. Ναι, θα βάλω. Δεσμευμένος. Όχι, ρε, τι λες τώρα. Το κράτησε, το είδατε, το έβαλε τσέπη, μην το χάσει. Λοιπόν, στον επόμενο του πεις μόλις χώρισε και ψάχνω ένα backup. Πόσο cringe θα είναι αυτό το βίντεο. Όχι, με το edit θα βγει καλό. Εντάξει, θα κόψεις μαλακίες. Κόβεται η μαλακία. Απλά αλλάζει χέρι. Κάτω. Κάτω. Πού πάει. Μη συγχωρείς. Περιμένω τηλεφωνία. Εσύ είπε. Μην τρακάμουν. Μπράβο, Εύα, κατάφερες να κάνεις και Τελείωσε. αυτή την πρόκληση. Έχω κάνει και συνδρομή. Αλήθεια λες. Είσαι Άμα δεν από το δω, αυτές. δεν το πιστεύω. Απίστευτο. Γι' αυτό μπήκε τόσο εύκολα και δεν μας το έλεγες. Δείξτε το. Μάγκες, το Ευάκι κυρία έχει κάνει συνδρομή στα Super Story Time. Εσείς τι Εσείς περιμένετε. ακόμα να κάνετε. Αλλά μου κάνει εντύπωση, ρε φίλε. Εγώ γυναίκες, περίμενα ότι πιο ναι. πολλοί αγόρια θα μπουν, αλλά όχι κι όμως υπάρχουν αρκετές κοπέλες που μπαίνουν στο Super Story Time. Εντάξει, απλά λέω καλές ιστορίες νομίζω. Πολύ καλές ιστορίες, αλήθεια είναι αυτή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μπήκε σωστό στο βιντεάκι μας. Ευχαριστώ Γιατί? που έχεις κάνει και συνδρομή στο κανάλι μου και εσείς δεν έχετε κάνει ακόμα, από ό,τι σας περιμένω να πατήσετε join. Λοιπόν, μάγκες, σας ευχαριστούμε που είδατε το πρώτο επεισόδιο της σειράς Μπες μες στο Καμπριολέ. Περιμένω στήριξη να πάει καλά, γιατί πραγματικά είναι μια πολύ δύσκολη σειρά και πρέπει να στηρίξετε, μάγκες, για να πάμε να γυρίσουμε και άλλα επεισόδια, γιατί όντως μας βγήκε η ψυχή σήμερα. Έρχονται τρελά πράγματα. Πάμε λίγο!